ξεκινήσανε part 4. Το σπάσατε στα σχόλια, όχι δεν το σπάσατε απλά. Εγώ ήθελα να κάνω ένα part 4 γιατί δεν ξέρω ρε φίλε, ήταν ωραίο αυτό το βίντεο. Σας επόμενος πελάτης παρακαλώ της Αμότρεν. Η Σλατίνα η Στεφανία ρε φίλε, πάλι αυτή βρήκε να έρθει. Φέρνει μου τώρα ένα μπέργκερ. Θα έχεις πρίξει και μπέργκερ και μπέργκερ. Χοντρή θα γίνεις, χοντρή θα γίνεις. Θα γίνεις πατσόλος. Άντε, όλη τη μέρα μπέργκερ και μπέργκερ και μπέργκερ. Άντε πά να βάλεις κανένα νύχι πράσινο μωρί. Άντε, μας έχεις πρίξει. Βρούμε αυτό το μπέργκερ και μπέργκερ. Άμορφη χοντρή Σλατίνα. Έλαβα, μου μιλάς έτσι. Καταλαβαίνεις ποιο μιλάς. Έχω 1 εκατομμύριο followers. Ξύπνα λίγο. Subscribers κουμπελιά. Να πάνε να σκόλω followers σου. Άντε μας έχεις πρίξει όλη μέρα. Κάνουμε τη δουλειά μας. Μπίγμα και μπίγμα και μπίγμα. Έχεις γίνει πάτσου όλα. Την επόμενη φορά θα καλείς στην αστυνομία μου μιλήσεις έτσι. Γεια. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Τίποτα. Η άλλη έφυγε μόνη της. Εγώ δεν έκανα κάτι. Πεις να είμαι καλά. Έχω πεθάνει τη ζέστη και εσύ μου λες ότι δεν την έδιωξες. Έλα ρε τώρα θα με τρελάνεις. Τι λες τώρα μωρή. Κύριε, βάλτε μια κολοταμπέλα εκεί έξω να λέει όχι Λατίνες και τρελούς και μεγαλοκέφαλους και μεγαλώματες και ξέρω εγώ ό,τι έρχεται σε αυτό το κολομάχαζο. Να που μας έχουν φάει τη ζωή. Τσικολάμπερ, φάρα μου μπέργκερ. Όλα έχουν γίνει χοντροί.